Γιάννη, αυτό που λέω με λένε και είχα μείνεις πια μάθει. Ασκήσεις άχονται να κάνω και είχα απορροφηθεί. Δεν αντέχω, δεν αντέχω. Τα μάτια μου και το κεφάλι μου πονεί. Γεωμετρία, άλγευρα και εξισώσεις. Ένα σε φυλάτης με καλεί. Τέλος βασανιστήριο, η φωνή του αντυχεί. Στο μυαλό μου με δύναμη πολύ. Κύριε Ζάχο, ρίξτε μου μια βολή. Θέλω βόλτες τεμπελίκι και από τους γονείς μου δάνεια. Για να περάσω όμως στην τάξη έχω μαθηματική παράνοια. Έτσι πάω να διαβάσω και να σοβαρευτώ. Κι άρχισα να καταλαβαίνω τα θέματα μες στο λεπτό. Τις 11, 3, 12, 3, 15 και 11 και 7 και 5 και 6 και μισό. Τώρα νιώθω Einstein, έτοιμος να κυβερνήσω. Κύριε Ζάχο, τα παίρνω όλα πίσω. Τώρα νιώθω Einstein, έτοιμος να κυβερνήσω. Κύριε Ζάχο, τα παίρνω όλα πίσω. Τώρα νιώθω Einstein, έτοιμος να κυβερνήσω. Κύριε Ζάχο, τα παίρνω όλα πίσω. Τώρα πίσω.